σας. Σήμερα θα σας δείξω το Stardoll μου, πώς είμαι, ποια είμαι στο Stardoll και τι κάνω στο Stardoll η μέρα μου. Πιστεύω ότι θα σας αρέσει το βίντεο γιατί δεν είναι το πρώτο μου. Έχω κάνει πολλά με την Ariana Grande και διάφορα. Και τώρα θα σας δείξω ποια είμαι εγώ. Αυτή είμαι εγώ. Είμαι η Κωνσταντίνα 15 και έχω πάρα πολλούς φίλους και θα σας δείξω και τους αγαπημένους μου φίλους. Ωραία. Θα σας δείξω, αυτή είναι η Julia Bella 18. Θα σας δείξω τη συνομιλία. Της γράφω παιδιά στο YouTube, θα της πω. Απλά με ένα χέρι κρατάω και με ένα χέρι γράφω. Αυτό. Πιστόγραφο. Η Bella 18. Θέλετε, φυσικά έφυγε τώρα. Δεν πειράζει. Αυτός είναι ένας πουλος μου στο Stardoll, είναι πάρα πολύ καλός. Να μην πηγαίνουμε συνέχεια πάρτι. Και άμα θέλετε θα τους ζητήσω να πούμε πάρτι. Δείτε. Αυτή είναι η σουίτα του. Και τον έχω και στο σχολείο. Στο να δούμε αγγλικά. Ωραία. Να αγγλικά. Πάμε πάρτι. Πάμε πάρτι να δείτε πώς τα περνάμε εμείς εκεί. Το έφυλα, ορίστε. Ωραία. Και συγγνώμη, αλλά σήμερα χάλασα τα 4 χρυσά που είχα πάρει. Και θέλω να σας δείξω αυτό που πήρα στο μπαζάρ. Να πηγαίνετε και να παίρνετε, αλλά είναι μόνο με 17 level και πάνω. Αυτή είναι η παρουσίασή μου και αυτή είναι το questbook μου. Πιστεύω να σας αρέσει το στυλ μου, γιατί δεν ξέρω άμα είναι καλό. Και αυτό είναι το δωράκι. Δεν πιστεύω να είναι εκεί κάτι, δεν το ανοίγω γιατί συνήθως και κάτι είναι. Τέλος πάντων, αυτό το πήρα 2 χρυσά, είχα 4 χρυσά, το βάλα και πήρα και μια φούστα που θα δείτε τώρα. Μισό λεπτό. Και αυτή η φούστα που την πήρα στο μπαζάρ. Αυτή είναι. Και λέει ο φίλος μου τώρα που μας απάντησε, μας λέει ναι. Θα του πω πες μου. Περιμένετε γιατί ξέρετε με ένα χέρι κρατάω και με ένα χέρι γράφω. Καταλαβαίνετε πιστεύω.